σώθηκα. Σε καλέ μου, γλίτωσες. Είσαι ένας ήρωας. Από εδώ και πέρα θα ζήσουμε μαζί μέχρι να μαραθούμε. Δεν θα μαραθείτε. Δεν θα μαραθείτε. Τέλειωσαν τα πειράματά μου. Τέλειωσαν τα πειράματά μου. Τα κατάφερα. Τα κατάφερα. Μια νέα εποχή αρχίζει σήμερα για τη φρουτοπία. Αυτές εδώ είναι οι σταγόνες της αιώνιας φρεσκάδας. Όποιο φρούτο τις παίρνει δεν θα μαραίνεται. Και ας περνούν τα χρόνια. Και αυτό εδώ είναι ένα αποσμητικό για τα κρεμμύδια. Το χαρίζω σε όλα τα κρεμμύδια για να μυρίσουν ωραία. Σε όλα, εκτός από τον βρασίδα. Που για τιμωρία του θα μυρίσει για πάντα κρεμμύδια. Τι να τα κάνουμε όλα αυτά. Όπου να είναι οι μανάβιδες θα πατήσουν πόδι στη φρουτοπία. Ποιοι μανάβιδες. Η φρουτοπία πλέον ανήκει στα φρούτα και στα λαχανικά. Ζήτω η φρουτοπία! Ζήτω! Το χάσαμε το παιχνίδι. Ελάτε. Ας του δίνω καλύτερα. Ελάτε. Πάμε στην πλατεία.